Δεν κατάλαβες ποιο λέω έτσι. Ποιο μου δει Μαργαρίτα που μας το στείλε? Όχι παιδάκι μου, Μου αποσπάει την προσοχή, δεν φταίω εγώ. Αυτό. Λοιπόν, μας το έχει στείλει η Μαργαρίτα από την Πάτρα, όπου πρόκειται να δείτε το πιο μερακλή, το πιο μάγκα, το πιο θεριακλή. Όχι. Όχι. Πώς το πεις? Δεν είναι. Είσαι κοντά. Δεν είναι μάγκας, δεν είναι θεριακή. Είναι. Τι έχει? Πώς να τον χαρακτηρίσουμε? Ο γάτος ο φυλακισμένος γάτος. Στο γετίκουλε. Ο γάτος στο γετίκουλε. Ο Ισοβίτης. Ο νταγκλαδιασμένος. Αυτός που έχει τα τέτοια. Αναγιά σου. Ο Σταύρακας. Ο Σταύρακας. Ο μάγκας. Για να δούμε. Άσε ψηλέ μας την πέσα να πούμε μια ώρα. Και καταλήξαμε εδώ. Άτιμη κοινωνία. Μου κάνε. Τι είναι, μάγκα, τον έφαγε στο σκύλο. Με προκάλεσε ρε, με προκάλεσε, τι να έκανα. Κακιά στιγμή ρε πισού. Εκπληκτικός ο γάτος. Μαγικός. Έχει και μια το ύφος του. Τώρα κάνουμε στη χάρη να πούμε.